Ανήκει σε εκείνους που πιστεύουν ότι οι εργασιακές σχέσεις είναι προτιμότερο να είναι απρόσωπες? Μπορεί η απόσταση που κρατάς στο περιβάλλον εργασίας σου να σε κάνει να νιώθεις ασφάλεια σε πρώτο επίπεδο. Στην πραγματικότητα όμως, σε εμποδίζει να συνάψεις ποιοτικές σχέσεις με πρόσωπα που βλέπεις καθημερινά και συχνά χρειάζεται να συνεργαστείς μαζί τους. Και τι πειράζει, ίσως πεις. Και όμως, οι σχέσεις στο εργασιακό σου περιβάλλον παίζουν καθοριστικό ρόλο τόσο στην προσωπική σου ευτυχία, όσο και στην επαγγελματική σου επιτυχία. Σύμφωνα με τη μελέτη Grant του Πανεπιστημίου Harvard, η ευτυχία πηγάζει από τις ποιοτικές σχέσεις που χαρακτηρίζονται από κατανόηση, ενσυναίσθηση και υποστήριξη. Όλα αυτά δεν αφορούν όμως μόνο τις σχέσεις με τους φίλους, τους συντρόφους ή την οικογένεια. Μην ξεχνάς ότι βρίσκεσαι στο εργασιακό σου περιβάλλον αρκετές ώρες. Δεν πρέπει λοιπόν να υποτιμάς καθόλου τις σχέσεις με τους συναδέλφους σου. Και αν αναρωτιέσαι με ποιο τρόπο μπορείς να ξεκινήσεις την προσπάθεια προς αυτή την κατεύθυνση, να θυμάσαι ότι για να βελτιώσεις μια σχέση, το πρώτο βήμα χρειάζεται να το κάνεις εσύ. Αλλάζοντας εσύ, αλλάζουν με μαγικό τρόπο και οι άλλοι. Αν εσύ έχεις θετική προσέγγιση απέναντι σε έναν συνάδελφο, το πιο πιθανό είναι ότι σύντομα θα έχει και εκείνος απέναντί σου. Αν πάλι νιώθεις αρνητικά για έναν συνάδελφο και βιώνεις τη συνεργασία μαζί του σαν πρόκληση, κάνε στον εαυτό σου την εξής ερώτηση. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά τα οποία θαυμάζεις εκείνον? Όταν εστιάζεις τα θετικά χαρακτηριστικά των συνεργατών σου, εκπέμπεις θετικότητα και ως αποτέλεσμα βελτιώνονται όχι μόνο οι εργασιακές σου σχέσεις, αλλά και η ευεξία και η αποδοτικότητά σου. Βρες περισσότερα άρθρα αποδοτικότητας και εργασιακών σχέσεων στο thriveglobal.gr.